Ήταν ένα πολύ σκληρό παιχνίδι για την ομάδα μας. Και αυτό απορρέει από το γεγονός ότι μόνο με νίκη και ίσως και οι δύο πόντοι να μην έφταναν απέναντι στην καλύτερη ομάδα του πρωταθλήματος που είναι ο Ολυμπιακός. Και αυτό φυσικά τα πράγματα τα έκανε ακόμα πιο δύσκολα. Έχει σημασία όμως ότι σε όλες τις δυσκολίες του παιχνιδιού και στο πρώτο και στο τρίτο σετ ειδικά η ομάδα ανταποκρίθηκε, γιατί ο Ολυμπιακός από ένα σημείο και μετά πίεζε απίστευτα. Και το σημείο νομίζω που έκρινε πάρα πολλά πράγματα στο παιχνίδι το δικό μας το σερβίς, που αν και φαίνεται ότι χάσαμε παραπάνω από ό,τι πρέπει σερβίς, εμείς ήμασταν πιεστικοί, παίξαμε και με στόχο και με ζώνες για να μπορέσουμε να σκαλάσουμε την υποδοχή. Όταν έγινε αυτό, ήμασταν καλοί στο γλου και στην άμυνα και αυτό στους κρίσιμους που μας έφερε και την νίκη. Ωραία. Τι σημαίνει αυτή η νίκη για σας, coach? Με αυτή τη νίκη πλέον οριστικά κατοχυρώνουμε ότι είμαστε μέσα στην τετράδα. Δηλαδή περιμένουμε πλέον τη διαδικασία την επόμενη εβδομάδα των play-off. Δεν ξέρουμε ακόμα ποιον αντίπαλο θα παίξουμε, γιατί δεν έχουν τελειώσει τα υπόλοιπα παιχνίδια. Είναι όμως μια νίκη την οποία τη χρειαζόταν η ομάδα και μια νίκη η οποία έδωσε και μια χαρά στον κόσμο, ο οποίος σήμερα ήταν περισσότερο από κάθε άλλη φορά στο γήπεδο. Ενθάρρυνε την ομάδα και στα δύσκολα, στα εύκολα ήταν ενθουσιασμένος, στα δύσκολα όμως πάνω του είχαν αριστό χειροκρότημα και αυτό βοήθησε πολύ την προσπάθεια των παιδιών μες στο τερέν. Ευχαριστούμε coach και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ και εγώ. Να είστε καλά.